γεμάτο τυροπιτάκια, πράγματα. Ευχαριστώ, δεν ξέρω ποιος τα έφερε. Θα τα εκτιμήσω δεόντως λίγο μετά. Και το Μοιράζ 2000, Παύλα 5, απογειώνεται τώρα. Ξεκινώστε τη μουσική, παρακαλώ. Τα Μοιράζ 2000 και Μοιράζ 2000 Παύλα 5 είναι γαλλικής κατασκευής. Μονοθέσια, μονοκινητήρια, δελταπτέρυγα, μαχητικά αεροσκάφη πολλαπλού ρόλου και παντός καιρού. Και αποτελεί την αναβαθμισμένη έκδοση του αεροσκάφους σε σχέση με αυτά που εντάχθηκαν στο οπλοστάσιο της ΠΑ του 1988. Και εδώ βρισκόμαστε στη φωλιά τους. Η Τανάγρα υπήρξε ανέκαθεν η γαλλική μονάδα της ΠΑ, φιλοξενώντας παλαιότερα αεροσκάφη που έγραψαν τη δική τους ιστορία στους ουρανούς του Αιγαίου. Τα Μοιράζ F1. Η αεροπορική βάση της Τανάγρας. Η καθαρόαιμη μονάδα αναχέτησης της ΠΑ που βρισκόμαστε σήμερα χρησιμοποιείται ως βοηθητικό αεροδρόμιο κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μέχρι και τις αρχές της δεκαετίας του 50, όπου με το συμβολή του ΝΑΤΟ αναβαθμίστηκε σε κυρίως αεροδρόμιο. Ξεχάσαμε όμως να σας πούμε, για όσους δεν είδαν στο πρόγραμμα, γιατί ακριβώς απογειώθηκε το Μοιράζ 2000. Έχει απογειωθεί λοιπόν για να αντιμετωπίσει έναν υποτιθέμενο εισβολέα. Έναν εικονικό εισβολέα, ένα F-16 Block 30 που έχει ήδη απογειωθεί από την Ανχίαλο και βρίσκεται στον αέρα. Λέγαμε λοιπόν για την πρώτη επιλογή, μάχη ενός ή δύο κύκλων. Η μάχη των δύο κύκλων, αν τα αεροσκάφη στη διασταύρωση στρέψουν αντίθετα, για τέτοια μάχη επιτρέπει την πιθανή επίτευξη βολών με βλήματα, καθώς οι αποστάσεις είναι αυξημένες και τα αεροσκάφη ανοίγουν σε μια κλασική butterfly. Δεξιά-αριστερά 45 μοίρες και λίγο πριν χαθεί η οπτική τους επαφή θα αντιστρέψουν και να συναντηθούν χεντών. Όμως η μεγαλύτερη απόσταση που μπορεί να βρεθούν σε μια μάχη δύο κύκλων σημαίνει ότι υπάρχει δυνατότητα πέρα από εξαπόλυση βολών βλημάτων, ενώ στην περίπτωσή μας θα επιλέξουν πιθανότατα μάχη ενός κύκλου που περιορίζει την κατάσταση μόνο στα πυροβόλα, καθώς είναι μέσα από τις ελάχιστες αποστάσεις βολής. Τα αεροσκάφη προσπαθούν να τοποθετηθούν το ένα πίσω από το άλλο, στον κόνο τροτότητας δηλαδή. Εκεί που είτε βλήματα υπέρυθρης ακτινοβολίας θα μπορούσαν να κλωβίσουν τη θερμική του ακτινοβολία ή στα πιο σύγχρονα βλήματα το οπτικό του ίχνος, το IR ίχνος του γενικότερα, γιατί ένα αεροσκάφος δεν εκπέμπει IR μόνο από τον κινητήρα του, αλλά από όλο το περίβλημά του. Ενώ αντίστοιχα προσεγγίζοντας σε μικρότερες αποστάσεις θα πρέπει να χρησιμοποιηθούν πυροβόλα. Μεταξύ αεροσκαφών τρίτης και δεύτερης γενιάς είναι ότι λόγω του ότι τα αεροσκάφη είναι υπερευέλικτα και εύκολα θα μπορούσε ο ένας να γυρίσει τον άλλο χεντόν, το επιτιθέμενο αεροσκάφος, κοιτάξτε πόσο lead πορεία βάζει. Παλαιότερων αεροσκαφών, ο επιτιθέμενος κινούνταν με υστέρηση στο ίχνος του αμυνόμενου, ώστε να παραμένει πάντα μέσα στο βαθμό στροφής τους. Αυτό σε ένα μαχητικό τρίτης γενιάς δεν μπορεί να γίνει, γι' αυτό και οι lead προπολίες που βλέπετε. Τα αεροσκάφη βρίσκονται σχετικά σε χαμηλό ύψος, μια αερομαχία εξελίσσεται πολύ ψηλότερη συνήθως. Και βέβαια η ελιγμή σε μεγαλύτερο ύψος είναι ακόμη πιο aggressive, ακόμα πιο επιθετική, καθώς δεν αποφεύγει ο κίνδυνος του εδάφους από κάτω τους. Το επιτιθέμενο αεροσκάφος βρίσκεται στα πυροβόλα, στο προστινό αεροσκάφος.
Εάν τα δύο αεροσκάφη ήταν ακίνητα στον χώρο, η σκόπευση με ένα πυροβόλο όπλο θα ήταν σχετικά απλή. Σκοπεύεις και η σφαίρα πάει εκεί που έχει σκοπεύσει. Σε ένα αεροπλάνο που κινείται και μάλιστα με G, όπου η τροχιά των σφαιρών μεταβάλλεται συνεχόμενα σε σχέση με τα G που ασκούνται στο αεροσκάφος, πρακτικά ο υπολογιστής βολής του αεροσκάφους οφείλει να προβλέψει την μελλοντική θέση των σφαιρών στο τρισδιάστατο και με βάση αυτήν που θα παρουσιαστεί με μία γραμμή, ένα φιδάκι που χορεύει στο head-up display των αεροσκαφών, τα αεροσκάφη θα τοποθετηθούν ώστε να μπορέσει μελλοντικά στο χρόνο κάποια στιγμή η σφαίρα που κάθε στιγμή θα εξαπολυθεί να βρει τον αντίπαλο. Το Δημέσιο Μοιράζ 2005, στις 3-3-2 μήνας. Με όλη μας την αγάπη.